Για παλάκια από μένα και ήρθε η ώρα για ένα ακόμα review. Από ό,τι βλέπετε, πριν είχα κάνει το Redmi Pro εδώ πέρα το review. Η ώρα είναι 12 παρα 5 το βράδυ και πάμε γρήγορα πριν ξυπνήσω όλους τους γείτονες. Πρώτο αντικείμενο που θα δείξω από αυτά τα 5 θα είναι αυτό. Λοιπόν, στο ταχυδρομείο είχαν τρομάξει, νομίζω ότι είναι μέσα καμιά μπομπά. Οπότε πάμε να δούμε τι έχει. Λοιπόν, σφάξιμο, ωραία. Και πρώτο αντικείμενο είναι λουράκι Rose Gold για το Xiaomi Mi Band 2 αυτό εδώ πέρα. Οπότε θα το δείξω αυτό αναλυτικά σε άλλο βίντεο. Εδώ πέρα όμως αυτό που έκανε φασαρία ήταν αυτό εδώ το πραγματάκι. Αυτό εδώ το πραγματάκι το περίμενα τόσο καιρό να μου το στείλουνε και είναι για την Iris. Αυτό υποτίθεται ότι έβαζες μέσα φαγητό κάπου και δεν βλέπω. Ναι, μαλακιά περιγραφή. Anyway, θα το δούμε και αυτό σε άλλο βίντεο. Α, όχι, εδώ βάζει το φαΐ και προσπαθεί το σκύλο να το βγάλει. Εντάξει, οκ. Πήγα να κατηγορήσω τους Κινέζους κατευθείαν. Οπότε βάζει το δολωματάκι εδώ πέρα, πάει ο σκύλος και σου πάει τα νεύρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο θα ανοίξω. Θα ανοίξω τώρα αυτό εδώ το φακελάκι που είναι και αρκετά βαρύ. Πάμε, σφάξιμο, κομπλέ. Και αυτό τι είναι? Xiaomi Powerbank 10.000 mAh το Pro. Οπότε αυτό μαζί με το Xiaomi το Pro, μια χαρά μας ήρθανε ταυτόχρονα και τα δύο. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και αυτό εδώ το δεματάκι. Το συγκεκριμένο βίντεο παιδιά δεν θα είναι review, απλά θα είναι unboxing. Θα ανοίξω τα πραγματάκια που μου έχουν έρθει. Λοιπόν, έλα εδώ. Μη και εδώ, γραμμό το αυτό, περίμενα να μου έρθει τη Xiaomi εβδομάδα, αλλά με κρέμασαν. Μη και ευρωπαϊκός αντάπτορας. Τι είναι το συγκεκριμένο? Είναι το Smart Polybrizo της Xiaomi, το Wi-Fi controlled. Θα το δείξω γι' αυτό αναλυτικά σε άλλο βίντεο. Ωραία συσκευασία θα δείξω. Αυτό εδώ πέρα. Τώρα με αυτό εδώ πέρα το ανταπτοράκι μου στείλανε τι να βάλω εδώ πέρα, ένας θεός ξέρει. Οπότε κι άλλο ένα αξεσουάρ για το έξυπνο σπίτι της Xiaomi. Το βάζω για αυτό στην άκρη. Τώρα θα ανοίξουμε αυτό εδώ το μικρό το πραγματάκι. Και ανοίγουμε και. Κάτσε. Νομίζω ότι κάτι πήρα μαζί. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε αυτό. Το συγκεκριμένο είναι. Τι είναι? Mod Vapa. Επιτέλους. Λοιπόν, περίμενα αρκετό καιρό αυτό το ηλεκτρονικό το τσιγαράκι. Το συγκεκριμένο είναι το. Mod Vapa. Γράφει μοντέλο. Όχι. Anyway, ηλεκτρονικό τσιγάρο. Οπότε να το ξέρετε, αυτό θα έρθει κι άλλο ένα τέτοιο review. Το βάζω και αυτό στην άκρη. Και το τελευταίο αντικείμενο που περίμενα να σας δείξω μαζί με τον Unique, αλλά μου καθυστέρησε γι' αυτό αρκετά λόγω 15 Αυγούστου και λεπτά, είναι αυτό. Μακρόστενο πακετάκι, περίεργο. Τι έχει μέσα? Είναι μια πομπίνα, έχει μέσα κάποιο ρολό, κάποια φύσα. Όχι. Το συγκεκριμένο, εντάξει, το πήρα σε τιμή ξεφτύλα. Νόμιζα ότι είχαν κάνει λάθος οι τύποι. Και όντως κάνανε λάθος, μάλλον, γιατί μετά ακριβήνανε τη τιμή αρκετά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι ήχο μπάρα. Σας είχα πει ότι ήθελα να κάνω ένα ψηλό home cinema φάση και να συνδέσω κάποια ηχεία εξωτερικά στο TV box μου. Οπότε, αυτό εδώ είναι το αντικείμενο. Soundbar LP08, The Canal Multimedia Speaker System, The Brilliant Sound. Ολόκληρο θηρίο εδώ πέρα ηχομπάρα που μπορείς να το βάλεις στο TV box σου, μπορείς να το βάλεις στο προτζεκτοράκι σου και τέτοια. Μια χαρά, σε πολύ καλή οικονομική τιμή. Αυτά από μένα. Τα review, όπως ξέρετε, ένα-ένα αναλυτικά. Αυτά από μένα. Καλό σας βράδυ.